Γεια σας, γνωστές φάτσες όλοι. Καλώς τους και live. Λοιπόν, θα κάνουμε λοιπόν ακόμα ένα συντονισμό τον λέω πάντα, γιατί πιο πολύ γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε, αλλά έτσι μία φορά το μήνα να συναντιόμαστε και να συντονιζόμαστε μας βοηθάει όλους. Μαζεύετε πάντα τις απορίες σας, έτσι ώστε να μπορείτε να τις λύνετε σε αυτές τις συναντήσεις μας. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι σε ένα μήνα, ακριβώς σε ένα μήνα, έχουμε το εξαήμερο ενεργοποιημένης διατροφής και ολιστικής πνευματικής εκπαίδευσης. Αρχίζετε να αποφασίζετε αν τελικά θα έρθετε ή όχι, για να οριστικοποιήσουμε το group. Άλεξ, σκέψου να δούμε τι θα κάνουμε, αν θα έρθεις ή όχι, και να το συζητήσουμε. Η Άννα και η Άννα. Άννα Ελευθερίου, σκέψου να δούμε τι θα κάνουμε, αν θα έρθετε να κάνουμε ενεργοποιημένη διατροφή και ολιστική πνευματική εκπαίδευση μαζί. Οκ. Τώρα, εγώ έχω κάτι υπόψη μου να μιλήσουμε. Αν θέλετε, μπορείτε να πείτε κάποιες απορίες. Γεια σου. Καλώς την. Ωραία. Ναι. Μόλις έλεγα για το εξαήμερό μας, που εσύ θα έρθεις. Άρα, λοιπόν, εκτός λοιπόν από αυτό που θέλω να πω, έχετε κάποιες απορίες εσείς, σε κάτι έγινε και θέλετε να το μοιραστείτε, κάτι πετύχατε και θέλετε να το μοιραστείτε, κάτι αποτύχατε και θέλετε να το μοιραστείτε, ή έχετε κάποια απορία και μπορώ να σας τη λύσω τώρα. Ναι, έλα, Ζάνη. Έχω απορία. Γεια σου, Κορίνα μου. Έχω απορία για... Ξέχασα πώς είναι, βρώμη. Βρήκα βρώμη. Ναι. Και πώς να την φυτρώσω, απλά να αφήσω στο νερό και μετά βράζω ή φυτρώνω. Έχεις εκεί πέρα να μου τη δείξεις, να μας τη δείξεις όλων? Δεν το έχω δίπλα μου τώρα. Δεν το έχεις δίπλα. Αλλά θα σου στείλω φωτογραφία μετά. Είναι σπόρι όπως το σιτάρι. Η βρώμη φυτρώνει. Έχω φυτρώσει βρώμη, ξέρω ότι φυτρώνει, αλλά δεν φυτρώνουν όλες. Γιατί από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι μου είπαν δηλαδή, ρώτησα δεξιά-αριστερά, και μου είπαν ότι η βρώμη μουχλιάζει εύκολα. Όπως και πώς το λένε, η σίκαλη. Όπως και η σίκαλη νομίζω. Έχει αυτά, νομίζω η σίκαλη ή... Νομίζω η σίκαλη ότι το κοριθάρι επίσης έχουν αυτό το πρόβλημα και αναγκάζονται, για να μπορούν να την πουλάνε χωρίς να χαλάει στο δρόμο, χωρίς να μουχλιάζει, αναγκάζονται να την ψήνουνε λίγο ή να την απενεργοποιούν με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω πώς το κάνουν, και έτσι δεν φυτρώνει. Σε αυτή την περίπτωση δεν ενεργοποιείται η βρώμη. Και αυτό μπορείτε πολύ εύκολα να το ανακαλύψετε, να πάρετε βρώμη, να τη βάλετε στο νερό για 6 ώρες, να αδειάσετε το νερό και να βάλετε ένα ύφασμα από πάνω. Αν σε 2 μέρες, αντί να φυτρώσει, χαλάει, μουχλιάζει, τότε είναι απενεργοποιημένη η βρώμη και δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί. Άρα δοκίμασέ το και δες. Αν δεν πετύχει με αυτή τη βρώμη, βρες άλλη βρώμη. Και ίσως να ρωτήσεις τους παραγωγούς και να τους πεις, είναι ομή η βρώμη, is it raw, αν είναι ομή η βρώμη, αν δεν την έχουν αυτοί τσιγαρίσει και απενεργοποιήσει. Απορία. Ναι. Δηλαδή θέλει 2 μέρες να φυτρώσει. Η βρώμη θέλει κρύο για να φυτρώσει. Άρα στο ψυγείο. Όχι, εκεί που είσαι μια χαρά. Εκεί που είσαι δεν είναι πρόβλημα. Εμείς εδώ, ας πούμε τώρα, με τους 40 βαθμούς που έχουμε στην Κύπρο, αν θα πάρουμε βρώμη δεν θα φυτρώσει. Ακόμα και αν είναι ενεργοποιημένη. Θα πρέπει να τη βάλουμε στο ψυγείο. Ναι. Αλλά εσύ εκεί δεν είναι τόσο τραγικό. Δεν είναι ζέστη, ας πούμε. Δεν θέλει ζέστη, να το πω αλλιώς. Όχι ότι θέλει κρύο, αλλά δεν θέλει ζέστη.
Άρα ούτε το ρεβίθι θέλει ψυγείο όταν δεν είσαι Εσύ φύτρο. εκεί που είσαι, εγώ στην Ουαλία που ήμουνα καλοκαίρι Αύγουστο, φύτρωνα το ρεβίθι έξω, εκτός ψυγείου. Μμμ. Да. Ακόμα και αν δεν ήμασταν με τα κοντομάνικα, αλλά δεν ήταν η ζέστη που είναι εδώ. Εδώ δεν θα φυτρώσει ούτε το ρεβίθι, ούτε το buckwheat, ούτε η βρώμη. Έτσι, με αυτή τη Μμμ. ζέστη που έχουμε τώρα, 40 βαθμούς ζέστη υδρώνουμε. Θέλει υδροσιά. Οκ. Και Άρα, ακόμα μια απορία. ναι, Μμμ. βέβαια. Απλά θυμίστε μου να πω Θέλω να πω για τις σπόρους, για το φύτρωμα. Ναι, πες όμως για να βγάλουμε το συμπέρασμα. Ναι, αγάπη μου, ρώτα. Την ασαφωτίδα, Μμμ. πόσα βάζω όταν κάνω για 2 άτομα? Δηλαδή, τη φόρμουλα βάζω 4 γουταλάκια για 2 άτομα και ασαφωτίδα πόσα πρέπει να βάζω? Θυμάμαι είχε πει όχι πολύ. Ναι. Η ασαφωτίδα είναι κάτι που χρησιμοποιούμε αντί του σκόρδου. Χινγκ λέγεται αλλιώς. Χινγκ ή ασαφωτίδα, για να ξέρουν όλοι. Δηλαδή δίνει την αίσθηση του σκόρδου, δίνει τη γεύση του σκόρδου χωρίς τις παρενέργειες του σκόρδου. Και ξέρω ότι τώρα θα έρθουν πολλοί κόσμοι και θα πει, μα το σκόρδο είναι υγιεινό. Το σκόρδο είναι υγιεινό όταν είσαι άρρωστος. Όταν είσαι άρρωστος, πρέπει να τρως σκόρδο. Όταν είναι ψηλή η πίεσή σου, κατεβάζει την πίεση. Όταν έχεις μολύνσεις, παλεύει τις μολύνσεις. Όταν έχεις πρόβλημα στα έντερα, σκοτώνει τα μικρόβια στα έντερα, όπως και ό,τι άλλο ζωντανό υπάρχει όμως στα έντερα. Γενικά, λοιπόν, το σκόρδο δεν είναι για κάθε μέρα, είναι για θεραπεία το σκόρδο. Έτσι, λοιπόν, για να έχουμε αυτή τη γεύση του σκόρδου σε μερικά πράγματα, χρησιμοποιούμε Hing, H-I-N-G, Hing ή ασαφωτίδα. Και ρωτάει τώρα η Εζάντα, πολύ ωραία ερώτηση, πόσο χρησιμοποιούμε για 2 άτομα, ας πούμε, για 2 μερίδες, πόσο χρησιμοποιούμε. Θα χρησιμοποιήσεις 1/3 ή μισό κουταλάκι ή 1/3 του κουταλιού του μικρού, γιατί είναι πολύ δυνατό. Βέβαια η ασαφωτίδα την έχω βρει εγώ στην Ινδία και ελπίζω τώρα που θα πάω στην Ινδία να την ξαναβρω σκέτη. Για κάποιο λόγο δεν την πουλάνε σκέτη, την πουλάνε μαζί με, πώς το λένε, με άλλα μπαχαρικά τέλος πάντων, μέσα σε μίξ. Αν είναι σε μίξ, θα τη βάλεις 1/3 του κουταλιού ή μισό κουταλάκι, αν είναι μίξ. Αν είναι γνήσια, δηλαδή μόνη της, που δεν έχω βρει, online πήγα να βρω τελικά, πήρα και παράγγειλα και 1 κιλό και τελικά δεν ήτανε, ήτανε μαζί με ένα άλλο μπαχαρικό, τριγωνίσκο, θυμήθηκα. Μαζί με τριγωνίσκο συνήθως τη βάζουνε και καμιά φορά βάζουνε και στάρι, αλεύρι, για να απαλυνθεί, να μην είναι πολύ δυνατή η γεύση της, γιατί είναι πολύ έντονη. Αλλά αν τη βρείτε μόνη της, τότε πολύ λίγο θα βάλεις, 1/3. Αν δεν τη βρεις μόνη της, τι είπα τώρα, μισό λεπτό. Θα βάλεις, αν είναι μόνη της, πολύ λίγο, στην άκρη του κουταλιού. Πολύ λίγο, αν είναι μόνη της. Αλλιώς θα βάλεις 1/3 του κουταλιού για 2 άτομα ή μισό κουταλάκι για 2 άτομα. Θα το δεις εσύ. Θα το δεις. Αν βάλεις πολύ, βγαίνει διψάς, νιώθεις έτσι πολύ, τη νιώθεις στο στόμα σου έτσι πολύ έντονο, πικρίζει, γι' αυτό δεν πρέπει να βάλετε πολύ. Είναι δίψα, στιφάδα, πικρίλα και δεν είναι καλό, δεν είναι ευχάριστο. Γι' αυτό είναι καλύτερα να βάλετε, το 1/3 είναι ασφαλές. Και μετά αν δεις ότι θες παραπάνω, μπορείς να βάλεις μισό κουταλάκι. Ευχαριστώ. Άλλος κάποια ερώτηση? Διαπίστωση, κάτι θέλετε να μοιραστείτε, η Χαρίσα, τίποτα, κάτι να μοιραστείτε. Η Άννα, οτιδήποτε θέλετε να μοιραστείτε, είναι καλό να μοιραστούμε πριν αρχίσω να μιλάω. Αν αρχίσω να μιλάω και μετά θυμηθείτε κάτι, πάλι μπορείτε. Όχι. Okay. Λοιπόν, εγώ θέλω να μιλήσω για τις φόρμουλες σήμερα, γιατί νιώθω και βλέπω από αυτά που με ρωτάτε ότι τις έχετε παραμελήσει τις φόρμουλες και θέλω έτσι να μιλήσω λίγο για τις φόρμουλες και να σας εξηγήσω το πόσο σημαντικό είναι να ακολουθούμε φόρμουλες και τι εννοώ με αυτό. Στην ενεργοποιημένη διατροφή υπάρχουν 2 είδη, αναφέρουμε τη λέξη φόρμουλα
σε 2 σημεία. Στο πρώτο είναι όταν κάνουμε τις πεπτικές φόρμουλες. Όχι, σε 3 σημεία. Σε 3 σημεία είναι. Πρώτον, όταν φτιάχνουμε τις πεπτικές φόρμουλες, δηλαδή υπάρχουν κάποια μπαχαρικά που όταν τα αναμίξεις μεταξύ τους, βοηθάνε πολύ τη χώνεψη και την απορρόφηση της τροφής. Και αυτό το λέμε πεπτική φόρμουλα. Μπαχαρικά αναμειγμένα ή βότανα αναμειγμένα, τα οποία βοηθούν την χώνεψη και την απορρόφηση της τροφής. Το οποίο, ειδικά αν είσαι vegan, το χρειάζεσαι για 2 λόγους. Πρώτον, λόγω ότι πολλοί μπορεί να φουσκώνουμε από τις πολλές φυτικές ίνες και έτσι χρειαζόμαστε τη φόρμουλα για σωστή χώνεψη και απορρόφηση, για να μην φουσκώνουμε. Και δεύτερον, γιατί χρειαζόμαστε τα θρεπτικά συστατικά να τα απορροφούμε, έτσι ώστε να μην έχουμε ελλείψεις. Ελλείψεις θρεπτικών συστατικών. Θέλουμε λοιπόν ό,τι τρώμε να το απορροφάμε σωστά. Δεν έχουμε το περιθώριο να φάμε κάτι και να μην διασπαστεί και να μην απορροφηθεί σωστά. Και γενικά και vegan να μην είσαι, όταν θα φας ένα γεύμα το οποίο δεν έχει κρέας, δεν έχει γαλακτοκομικά, γιατί να μην το απορροφήσεις ολόκληρο. Και να πρέπει να υπάρχουν φουσκώματα ή να υπάρχουν δυσπεψίες. Δεν χρειάζεται. Άρα η πεπτική φόρμουλα είναι πολύ σημαντική και έχουμε 7 πεπτικές φόρμουλες στην ενεργοποιημένη διατροφή. Η μία η πιο διάσημη, την έχουμε πει πολλές φορές, είναι αυτή που χρησιμοποιούμε συνήθως για να μπορέσουμε να χωνέψουμε και να απορροφήσουμε την τροφή μας καλύτερα. Αυτός είναι ένας τρόπος να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη φόρμουλα. Το δεύτερο που χρησιμοποιούμε τη δεύτερη ευκαιρία που χρησιμοποιούμε τη λέξη φόρμουλα είναι όταν αναμειγνύουμε συστατικά μαζί για ένα στόχο. Όταν λοιπόν αναμειγνύουμε συγκεκριμένα συστατικά μαζί για ένα συγκεκριμένο στόχο. Ας πούμε κάποιος έχει έλλειψη σιδήρου και δεν θέλει να πάρει συμπληρώματα ή δεν θέλει να φάει κάτι ζωικό για το σίδηρο. Και ξέρουμε πολύ καλά, νομίζω μας τα έχουν πει πάρα πολλές φορές, ότι ο σίδηρος από φυτικής προέλευσης σίδηρος δεν απορροφάται σωστά από τον οργανισμό, είναι χαμηλής ποιότητας και δεν είναι εύκολο να τον απορροφήσουμε. Λέω ένα παράδειγμα τώρα, έτσι. Για αυτό το λόγο λοιπόν χρειαζόμαστε φόρμουλα, δηλαδή θέλουμε να συνδυάσουμε συγκεκριμένα συστατικά μαζί, έτσι ώστε να βοηθήσουμε την απορρόφηση, ας πούμε, του σιδήρου ή να βοηθήσουμε το μεταβολισμό ή να βοηθήσουμε να μην φουσκώσουμε ή να βοηθήσουμε την απορρόφηση του ασβεστίου και γενικά για γερά κόκαλα ή οτιδήποτε. Υπάρχουν λοιπόν συγκεκριμένες φόρμουλες, δηλαδή συστατικά συγκεκριμένα, που τα ενώνουμε για ένα συγκεκριμένο στόχο. Και θα βρείτε σε σημεία στο σεμινάριο που λέμε για αυτό το λόγο, που μιλάμε για αυτά. Αυτό είναι το δεύτερος. Και θέλω να μείνω λίγο στον τρίτο λόγο που χρησιμοποιούμε τη λέξη φόρμουλα, γιατί αυτό νομίζω το έχουμε παραμελήσει λίγο. Και είναι σημαντικό στην ενεργοποιημένη διατροφή να ακολουθούμε τις φόρμουλες των γευμάτων. Υπάρχουν λοιπόν φόρμουλες γευμάτων, δηλαδή το πρωινό ή εντάξει, εμείς δεν λέμε πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό, λέμε ένα ομοφαγικό γεύμα, ένα πλήρες γεύμα, ψημένο και ένα υγρό γεύμα. Έτσι, στην ενεργοποιημένη διατροφή λοιπόν έχουμε αυτού του είδους τα γεύματα. Δεν λέμε πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Έχουμε 3 γεύματα ή αν θέλουμε 2 και τα οποία δεν τα ονομάζουμε. Δεν πρέπει επειγόντως δηλαδή το πρωί να φας συγκεκριμένα πράγματα, το μεσημέρι συγκεκριμένα. Το ψημένο σου γεύμα δεν είναι απαραίτητο να το φας το μεσημέρι. Αν δεν μπορείς, δεν το τρως το μεσημέρι. Το τρως το πρωί, το ψημένο σου γεύμα. Κανένα πρόβλημα, εξαρτάται από τον τρόπο ζωής σου. Έχουμε λοιπόν φόρμουλες γευμάτων. Μου έστειλες κάτι, Ζάτα μου? Τι μου έστειλες?
Α, ναι, φαίνεται καλή. Φαίνεται... Ναι, φαίνεται σωστό. Ναι, φαίνεται σωστή αυτό τι είναι. Φαίνεται γιατί σας έχασα τώρα. Ναι, φαίνεται σωστό. Ναι. Αιζάτα μου, φαίνεται καλό. Ναι. Ελπίζω να φυτρώσει. Let us know. Λοιπόν, ομοφαγικό, υγρό και πλήρες ψημένο γεύμα. Ναι. Έχουμε λοιπόν αυτά τα 3 γεύματα που έχουμε φόρμουλες για αυτά τα 3 γεύματα. Δηλαδή δεν λέμε ένα ομοφαγικό και παίρνουμε λίγο μαρούλι. Εντάξει, τώρα πολύ καλά έκανες δύναμη και το κάνεις αυτό, το κάνω και εγώ πολλές φορές. Έτσι. Δηλαδή, όταν λέμε λοιπόν ένα ομοφαγικό γεύμα, δεν εννοούμε παίρνω ένα μαρούλι και αρχίζω και το τρώω και τελείωσε. Πρέπει να ακολουθήσουμε μια φόρμουλα. Όταν λέμε πλήρες ψημένο γεύμα, δεν πάμε στα McDonald's και λέμε δώσε μου ένα vegan burger και έχω ψημένο πλήρες γεύμα. Ψημένο, είπαμε ψημένο. Πρέπει να ακολουθήσουμε μια φόρμουλα. Ή που ακούω πολλούς που βράζουν λίγο ρύζι και βάζουν και λίγα ξιδάτα και εντάξει, φάγαμε για σήμερα. Όχι, δεν εννοούμε αυτό όταν λέμε πλήρες ψημένο γεύμα. Πρέπει να ακολουθούμε μία φόρμουλα. Και όταν λέμε ομοφαγικό γεύμα, πάλι υγρό γεύμα, δεν τρώμε μια σούπα κνόρ από αυτές τις έτοιμες και λέμε ωραία, φάγαμε και το υγρό μας γεύμα. Ακολουθούμε μια συγκεκριμένη φόρμουλα. Θα μοιραστώ λοιπόν μαζί σας τώρα την οθόνη μου και θα πάμε να δούμε τις φόρμουλες εκεί που είναι στο σεμινάριο για να αρχίσετε να τις χρησιμοποιείτε, γιατί δεν τις χρησιμοποιείτε. Δεν τις χρησιμοποιείτε. Μια στιγμή, να πάω εδώ και να πάω εδώ. Βλέπετε την οθόνη μου τώρα, μισό λεπτό. Βλέπετε την οθόνη μου, να ανοίξει κάποιος το μικρόφωνο και να μου πει. Ναι, βλέπουμε. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Εδώ λοιπόν είναι το σεμινάριο όπως το έχετε εσείς, όπως το βλέπετε εσείς. Μισό λεπτό. Θα περιγράφω σε αυτούς που είναι στο Facebook Live. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το σεμινάριο. Και πάμε στα περιεχόμενα και είμαι στο ελληνικό σεμινάριο και πάω στο πρακτική εκπαίδευση, μισό λεπτό να το βρω. Τα φουσκώματα, Προτάσεις γευμάτων. Είναι στο ελληνικό που είναι αλλιώς. Ωραία, θα πάω στο βιβλίο τότε, 2 λεπτά, PDF. Θα πάτε στο βιβλίο εσείς που είστε στο ελληνικό, στο αγγλικό είναι αλλιώς. Μισό λεπτό να ανοίξει το βιβλίο. Δώστε μου λεπτά. Ανοίγει το βιβλίο, μισό λεπτό. Επειδή αργεί να ανοίξει το βιβλίο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το πρωινό γεύμα. Και όλα τα γεύματα θέλουμε να έχουν όλα τα μακροθρεπτικά συστατικά. Δηλαδή να έχουν υδατάνθρακες, πρωτεΐνες και λίπος σε ποσότητα ικανοποιητική για να μπορούμε να μας ικανοποιήσει και να μας δώσει θρεπτικά συστατικά. Αυτός είναι ο στόχος των φόρμουλων. Να μπορούμε να παίρνουμε όλα τα θρεπτικά συστατικά και να είμαστε ικανοποιημένοι. Αν φάτε ένα γεύμα το οποίο δεν είναι πλήρες, δεν ακολουθούμε δηλαδή τη φόρμουλα, θα πεινάτε ύστερα από λίγο και μετά θα λέτε το vegan δεν μου κάνει. Δεν μου κάνουν τα vegan ή δεν μου κάνει το ενεργοποιημένο. Θέλω να φάω κάτι άλλο και χάνουμε χρόνο. Εδώ έχω βάλει και τη λέξη φόρμουλα για την ενεργοποιημένη vegan διατροφή για τα 3 γεύματα. Δηλαδή η φόρμουλα της διατροφής μας είναι ένα ομοφαγικό, ένα πλήρες χορτοφαγικό γεύμα και ένα ελαφρύ γεύμα
που μπορεί να είναι υγρό γεύμα. Υγρό. Okay. Μισό λεπτό. Αγιουρβέδα. Για τα γλυκά, κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και για τα γλυκά, ναι, πρέπει να κάνουμε και πεπτικές φόρμουλες, και εδώ έχουμε τις πεπτικές φόρμουλες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ναι. Και μετά για γλυκά έχουμε άλλες πεπτικές φόρμουλες, προετοιμασία γευμάτων. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα κουζινικά που χρειαζόμαστε για την ενεργοποιημένη διατροφή. Εδώ έχουμε λίστα με υλικά που πρέπει να έχουμε στην ενεργοποιημένη διατροφή και η γενική φόρμουλα για τα καθημερινά. Ναι. Οκ, και πάμε. Προετοιμασία γευμάτων. Φόρμουλες γευμάτων. Οκ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, δείτε, στα επόμενα κεφάλαια δείτε. Λοιπόν, κύριο γεύμα. Ωραία. Το κύριο γεύμα είναι το πιο σημαντικό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή στο κύριο γεύμα μας θα ακολουθήσουμε μια φόρμουλα, δεν πρέπει να ακολουθούμε φόρμουλα και στο ελαφρύ γεύμα μας, το υγρό και το ομοφαγικό μας γεύμα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μπορούμε να ακολουθούμε φόρμουλες και στα 3 γεύματα ή στα 2 που θα κάνουμε. Εν τω μεταξύ, επειδή δεν σας βλέπω, αν έχετε κάποια ερώτηση, απλά ανοίξτε το μικρόφωνο και ρωτήστε με, έτσι. Μην το αφήσετε, ανοίξτε για να νιώθω κι εγώ ότι δεν μιλάω μόνη μου, γιατί τώρα δεν σας βλέπω και νιώθω ότι μιλάω μόνη μου. Λοιπόν, από πού παίρνουμε τις πρωτεΐνες? Έχω πριν πω για τη φόρμουλα του κύριου γεύματος, σας έχω το μύθο της ποικιλίας που λέμε. Αυτό το πράγμα που λέμε πρέπει να έχω ποικιλία στα γεύματά μου, είναι μύθος. Η ποικιλία έρχεται με τις εποχές και ίσως να αλλάζουμε λίγο τη φόρμουλα, λίγο παραπάνω, 1-2 φορές. Δεν πρέπει όμως συνέχεια να αλλάζουμε τις φόρμουλες που τρώμε, δηλαδή το γκρουπ των συστατικών που τρώμε, δεν πρέπει να το αλλάζουμε. Γιατί κάθε φορά που δίνουμε κάτι καινούριο στον οργανισμό μας, ο οργανισμός θέλει χρόνο για να μάθει να το διασπά και να το αφομοιώνει. Αν εμείς λοιπόν κάθε μέρα θυμόμαστε κάτι άλλο να φάμε, σημαίνει ότι δεν μπορεί το σύστημα να απορροφήσει καλά την τροφή. Έτσι. Ακόμα ένας λόγος να ακολουθούμε φόρμουλες. Από πού παίρνουμε την πρωτεΐνη μας? Και λέω, η σύντομη απάντηση είναι δεν χρειάζεται να ρωτάμε. Άμα τρώμε σωστά, θα πάρουμε την πρωτεΐνη μας. Άμα δεν τρώμε σωστά και τρώμε junk, δεν θα πάρουμε την πρωτεΐνη μας. Είναι πολύ απλό. Το πρόβλημα των χορτοφάγων δεν είναι η έλλειψη πρωτεΐνης, αλλά η έλλειψη φυσικής τροφής. Τρώμε πολλά επεξεργασμένα. Αυτό είναι το πρόβλημά μας και όχι ότι δεν τρώμε αρκετή πρωτεΐνη. Και ότι φυσικά δεν χρειαζόμαστε πρωτεΐνες, αλλά αμινοξέα. Λοιπόν, στο κύριο γεύμα μας λοιπόν δίνουμε πολύ σημασία να μπορούμε να πάρουμε την πρωτεΐνη μας. Να κάνουμε σωστές συνδυασμούς έτσι ώστε το φαγητό μας να έχει και πρωτεΐνη. Και πρωτεΐνη. Και να οι φόρμουλες που χρησιμοποιούμε έτσι ώστε το φαγητό μας να έχει και πρωτεΐνη και όλα τα θρεπτικά, μακροθρεπτικά και μικροθρεπτικά συστατικά. Πρώτη φόρμουλα, όσπριο πλήρες δημητριακό σε αναλογία 1:2. Δηλαδή, και εμείς λέμε ακόμα φυτρωμένο όσπριο, δηλαδή να φυτρώνουμε το όσπριο αν είναι δυνατόν και μαζί με το όσπριο να τρώμε διπλάσιο ποσότητα δημητριακό και αυτό αν είναι δυνατόν φυτρωμένο ή σίγουρα όμως πλήρες. Και εξηγάω γιατί το όσπριο έχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα για να χτιστούν οι πρωτεΐνες. Εκτός από ένα αμινοξύ, τη μεθιονίνη. Αυτήν την έχουν τα πλήρη δημητριακά. Έτσι, αν τα συνδυάσεις αυτά τα δύο, έχεις τα υλικά για να φτιάξεις έχεις όλα τα απαραίτητα αμινοξέα για να φτιάξουμε όλες τις πρωτεΐνες που χρειαζόμαστε. Αυτό είναι ο πιο δημοφιλής που χρησιμοποιούμε, η πιο δημοφιλής φόρμουλα που χρησιμοποιούμε στην ενεργοποιημένη διατροφή.
Μετά υπάρχουν άλλοι 1, 2, 3, 4 φόρμουλες για όλα τα αμινοξέα στην διατροφή μας. Σπόροι, λαχανικά, πλήρες δημητριακό, 1-2-2 αναλογία. Ξηρός καρπός, λαχανικό, πλήρες δημητριακό σε αναλογία 1-2-2. Όσπριο, σπόρος και λαχανικά. Όσπριο και 1/4, όσπριο, ξηρός καρπός και όσπριο και ξηρός καρπός. Το οποίο αυτό, το τελευταίο το αποφεύγουμε λίγο, γιατί είναι δυσκολοχώνευτος συνδυασμός. Και μετά έχουμε παραδείγματα, αλλά θέλω να μου πείτε εσείς παραδείγματα. Έχουμε λοιπόν να σταματήσω το share 2 λεπτά να μου πείτε εσείς παραδείγματα. Για να δω. Πείτε μου εσείς παραδείγματα από αυτά, δηλαδή κάτι, ή όχι, μην μου πείτε παραδείγματα. Πείτε μου εσείς συνήθως ποια φόρμουλα χρησιμοποιείτε από αυτές και πείτε μου μερικές εύκολους τρόπους. Θα πω κι εγώ, αλλά πείτε μου κι εσείς λίγο. Τις χρησιμοποιείτε αυτές τις φόρμουλες, φαντάζομαι. Έλα, αρετή μου. Όταν κάνω φακές με ρύζι, εγώ βάλω το μισό δημητριακό. Ας πούμε, ένα φλιτζανάκι φακί, μισό φλιτζανάκι δημητριακό. Λάθος, πρέπει να βάλω... Είπαμε αυτό είπαμε και την περασμένη φορά. Ναι. Αφού είπαμε ότι επειδή χρειάζομαστε αυτό το αμινοξύ, αλλά αυτό το αμινοξύ δεν είναι σε τεράστιες ποσότητες μέσα στο πλήρες δημητριακό, οπότε είναι καλό να διπλασιάζουμε το δημητριακό. Στην Κύπρο η κυπριακή συνταγή του φακόριζου, δεν ξέρω στην Ελλάδα, η κυπριακή συνταγή του φακόριζου είναι έτσι όπως το είπε η Αρετή τώρα. Δηλαδή ένα φλιτζάνι ρύζι και διπλάσιο φακές, 2 φλιτζάνια φακές. Πρέπει να το αντιστρέψεις. Για να μπορείς, σίγουρα πάλι θα πάρεις την πρωτεΐνη σου, αλλά δεν είναι αρκετό. Θέλουμε το διπλάσιο ρύζι, σε ξηρή ποσότητα, το έχω ξαναπεί, το ξαναλέω, ξηρό όμως. Και μετά θα δείτε ότι το ρύζι, δηλαδή μπορεί και κατά λάθος αρετή μου να το κάνει σωστά τελικά. Γιατί το ρύζι διπλασιάζεται. Θα μου πεις και η φακή διπλασιάζεται και η φακή. Και το ρύζι είναι, πώς δεν βάλουμε μαύρο ρύζι, όχι επεξεργασμένο ρύζι. Αν θα βάλεις όχι, θα βάλεις άσπρο, δεν πειράζει. Στο ρύζι είναι εξαίρεση. Στο ρύζι είναι εξαίρεση. Αν και φυσικά είναι καλύτερο να βάλετε καφέ ρύζι, αλλά αν δεν μπορείτε, βάλτε άσπρο, είναι πάλι ok. Πάλι είναι εξαίρεση. Το μόνο δημητριακό που μπορούμε να τρώμε αποφλιωμένο είναι το ρύζι. Επαναλαμβάνω, το μόνο δημητριακό που μπορούμε να τρώμε αποφλιωμένο είναι το ρύζι. Δεν το συνιστώ, αν και το κάνω και εγώ πολλές φορές, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στα φουσκώματα. Το δίνω και σαν θεραπεία για κάποιους που φουσκώνουν. Άρα, το μόνο δημητριακό που δεχόμαστε να φάμε αποφλιωμένο είναι το ρύζι. Όχι πάντα, δεν θα έλεγα πάντα, αλλά μπορούμε να το κάνουμε. Δεν μειώνεται η ποιότητα του φαγητού μας τόσο πολύ, όσο με τα άλλα δημητριακά, όπως το στάρι. Αποφλιωμένο στάρι είναι σχεδόν άχρηστο. Και ψηλό είναι και η περιεκτικότητα του στη γλουτένη, οπότε δεν έχει κάτι. Άρα θέλουμε λοιπόν το ρύζι, είναι καλό να είναι πλήρες, καφέ, αλλά και αποφλιωμένο είναι εντάξει. Άρα θα παίρνετε ξηρά, δηλαδή ξέρετε ότι έχετε, νιώθω ότι τα έχω ξαναπεί αυτά τώρα, αλλά εντάξει θα τα πω άλλη μια φορά. Ξέρετε ότι έχετε 2 άτομα να ταΐσετε. 2 άτομα να ταΐσετε θέλει μισό φλιτζάνι ρύζι ξερό, όχι ακόμα πριν το βάλετε στο νερό, μισό φλιτζάνι ρύζι ημερίδα, μισό φλιτζάνι ρύζι. Θα βάλετε λοιπόν, αν έχετε για 2 άτομα, θα βάλετε 1 φλιτζάνι ρύζι και μισό φλιτζάνι φακές. Στην ξερή τους μορφή. Ή φασόλια, ό,τι βάλετε τέλος πάντων, μισό φλιτζάνι. Θα του δώσετε, αν θα φυτρώσετε τις φακές, θα τους δώσετε 2 μέρες. Αν θέλετε να ψήσετε αύριο φακές, δεν θα τις βάλετε σήμερα το βράδυ στο νερό, θα τις βάλετε, θα έπρεπε να τις είχατε βάλει σήμερα το πρωί, το απόγευμα έτσι να τις βάλετε στην πετσέτα, να αφαιρέσετε το νερό, να τις βάλετε στην πετσέτα, έτσι ώστε αύριο το μεσημέρι να έχετε φύτρα φακής, μπορείτε. Αλλιώς θα το φάτε αφύτρωτα. Εγώ έχω πολλά χρόνια να φάω όσπριο μη φυτρωμένο και είμαι πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό. Όλες οι παρενέργειες των οσπρίων μειώνονται κατά
ένα τεράστιο ποσοστό και έτσι μπορούμε να τρώμε όσπρια πιο συχνά χωρίς να έχουμε πρόβλημα. Ναι, το φακόριζο λοιπόν αρετή μου, μαζί και με καρότα ας πούμε ή ένα-δυο λαχανικά, είναι μια υπέροχη φόρμουλα ψημένου πλήρες γεύματος. Πολύ ωραία. Έβαλα και κολοκυθάκι εγώ τελευταία φορά. Έβαλα Ναι. και καρότο και κολοκυθάκι και ήταν πολλά πιο ωραίο. Πολύ ωραία. Το κολοκυθάκι όμως, έτσι μια και το μιλάμε, έτσι, γιατί πρακτικά μιλάμε τώρα, τι γίνεται. Το κολοκυθάκι όταν θα μου το βάλεις, πού θα το βάλεις? Πρέπει να το ψήσεις χώρια. Γιατί το κολοκυθάκι ψήνεται πολύ γρήγορα, το καρότο, το ρύζι Έβαλα και... το πιο ύστερα. Έβαλα το πιο ύστερα, δεν το Έβρασες. έβαλα μαζί. Ωραία. Όχι, έβαλα το πιο ύστερα, προς το τέλος. Expert η αρετή μας. Μπράβο αγάπη μου. Ναι. Πολύ ωραία. Αλλά θα μπορείτε λοιπόν να κάνετε αυτό, να βάλετε τι έβαλες, καρότο είπες έβαλες? Καρότο και μετά προς το τέλος έβαλα και το κολοκυθάκι. Μπορείτε να το κάνετε έτσι, δηλαδή να το βάλετε σε ένα, να βάλετε το ρύζι, να το τσιγαρίσετε, τις φακές να τις τσιγαρίσετε, το καρότο να το τσιγαρίσετε με φόρμουλα, να προσθέσετε νερό, να το κλείσετε, να περιμένετε να μισοψηθεί και να βάλετε μετά το κολοκυθάκι. Αυτός είναι ένας τρόπος. Καλός. Ένας άλλος τρόπος για να μείνει εντελώς ενεργοποιημένο το κολοκυθάκι είναι την ώρα που ψήνετε το καρότο, τις φακές, τα φύτρα φακής και το ρύζι, σε ένα άλλο μικρό τηγανάκι, να κόψετε το κολοκυθάκι κομματάκια και να το τσιγαρίσετε σε φόρμουλα, σε 5 λεπτά γίνεται και το προσθέτετε αφού ψηθούν από πάνω σαν γαρνιτούρα το κολοκυθάκι. Ναι. Ναι, έτσι το κολοκυθάκι θα μείνει ενεργοποιημένο. Γιατί τι γίνεται τώρα, εσύ θα το βάλεις εκεί την ώρα του τέτοιου και είναι πολύ καλή ιδέα, πολύ καλή, αλλά είπαμε ότι το βράσιμο πάλι παίρνει πολύ ενέργεια από το φαγητό. Προτιμάμε το τσιγάρισμα, όχι σε λάδι, ελάχιστο λάδι. Ελάχιστο λάδι. Και αν έχετε και καλό τηγάνι, μπορεί και καθόλου λάδι. Αλλά πολύ ελάχιστο λάδι, ίσα-ίσα να δημιουργήσει κρούστα. Και έτσι κρατάς το κολοκυθάκι σου πλήρες ενεργοποιημένο. Άρα είναι καλή ιδέα αυτή να βράζουμε το κολοκυθάκι προς το τέλος του ψησίματος του φακόριζου. Πολύ καλή ιδέα, δεν την απορρίπτουμε, πολύ καλή. Αλλά η καλύτερη ιδέα είναι το τσιγάρισμα σε ένα άλλο, το τσιγάρισμα του κολοκυθιού σε ένα άλλο μικρό τηγανάκι, αντικολλητικό. Η Αϊζάντα άνοιξε το μικρόφωνο της, θέλει κάτι να πει? Η Δώρα θέλει να κάνει? Ναι, κάτι πρακτικό που ήθελα να μοιραστώ. Ναι, αγάπη. Όταν ξεχνώ να βάλω τις φακές τη νύχτα να φουσκώσουν, βρήκα ένα τρόπο να κάνω speed up. Δηλαδή βάζω το πρωί, όχι, μισό λεπτό. Αντί να βάλω από το πρωί να φουσκώνει και μετά την επόμενη μέρα μέχρι το βράδυ να είναι ήδη φυτρωμένα, βάζω τη νύχτα και το πρωί βάζω την ίδια μέρα πριν ψήσω, δηλαδή βάζω στον ήλιο και πρόσεξα ότι φυτρώνουν ήδη μέχρι το βράδυ. Δεν ξέρω αν είναι σωστό. Πολύ ωραία. Αφού το έκανες, δεν το φαντάστηκες, το έκανες. Άρα είναι αλήθεια ότι ισχύει. Ο λόγος όμως που πιστεύω ότι ισχύει, γενικά δεν θέλουν σκοτάδι. Αλλά μάλλον εσύ το βάζεις σε μία λεκάνη η οποία δεν είναι διάφανη και από πάνω βάζεις το ύφασμα, οπότε πάλι έχουν σκοτάδι. Και ο λόγος που φυτρώνει έτσι γρήγορα στην Αϊζάντα είναι γιατί ζει σε μια χώρα που κάνει κρύο. Δεν είναι όπως εδώ. Εμείς δεν χρειάζεται να το βάλουμε στον ήλιο Αϊζάντα. Όπου και να το βάλουμε αυτή την εποχή θα φυτρώσει σε μερικές ώρες. Είναι τόση ζέστη. Εσύ, ο λόγος που γίνεται αυτό είναι επειδή ζεσταίνεται και φυτρώνει πιο γρήγορα. Ανταποκρίνεται ο σπόρος πολύ γρήγορα. Αλλά υπέροχη ιδέα. Αν λοιπόν κάνει κρύο, βάλτε το στον ήλιο. Αν δεν κάνει κρύο, θα φυτρώσει έτσι και αλλιώς σε μερικές ώρες η φακή. Ναι. Ίσως για το χειμώνα ισχύει. Ναι, το χειμώνα, ναι. Έλα Δώρα. Ή το κολοκυθάκι το βάζουμε στην τοστιέρα, όπως έκανα αυτή τη στιγμή εγώ. Ναι, δείξε μας το. Θα το δείξω. Ένα λεπτό να γυρίσω την κάμερα. Βάζουμε στην τοστιέρα και είναι υπέροχο. Πολύ ωραία ιδέα. Δεν ξέρω πώς. Να το. Λοιπόν, να το. Δείτε το τι ωραία που το κάνει. Υπέροχη ιδέα. Ευχαριστούμε αντικομιδικό Δώρα. χαρτί και στείνεται γρήγορα. Κάν το ξανά Δώρα μου να το κάνω.
με λίγο πατάτα, καρότο και λίγη πατατούλα και ρύζι. Σε μας ξανά το κολοκυθάκι να βεβαιωθώ ότι το είδαν όλοι, γιατί σε έκανα spotlight τώρα. Κοιτάξτε, ναι, ωραία. Μμ. Και μπορείς να του βάλεις και Αντικολλητικό. μπαχαρικά. Αλατάκι. Μπορείς να του βάλεις μετά τώρα, μόλις ψηθεί το κολοκυθάκι, μπορείς να το βουτήξεις σε ομό ελαιόλαδο που Ναι. έχεις ανακατέψει ομοφαγική φόρμουλα. Αλλά δεν χρειάζεται, γιατί η φόρμουλα η άλλη είναι εδώ πέρα στις φακές. Μπράβο, Αφού σωστό. το και να αυτό, ναι. κατέψουμε. Μπράβο, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ναι, έτσι είναι. Ωραία, τέλεια. Τώρα να δω πώς θα σε κάνω. Νοικοκυρά μου, η νοικοκυρά. Είναι και η μάνα σου εδώ. Άκουσα τη. Ξεπέρασε τη μάνα της. Η μαμά δεν ήξερε να μαγειρεύει όπως η κόρη. Καλά. Όχι, και οι δυο είστε Ξέρει. Έδειξε μου να κάνω ποτούν τα μπέρκερ με τις φαγές και τώρα διαρωτώ με και ξύχαζα εντάλλως είναι. Ξυχάνει. Θα τις ξαναδείξεις. Είναι και στο σεμινάριο. Μια μέρα νομίζω ένα από τα σεμινάρια που θα κάνουμε να φτιάξουμε πάλι μπέργκερ. Φτιάξτε εσείς όμως και εγώ να βλέπω. Έτσι θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, Κορίνα, ναι, αγάπη μου. Ναι, Χρύσα μου. Expert. Μιλάμε για expert τώρα εδώ πέρα. Μιλάνε οι expert. Πάμε. εγώ συνήθως κάνω πιτάκια σαν κρέπες δηλαδή, από φαγόπυρο και μέσα βάζω μπέργκερ από όσπριο. Όμως πώς μπορώ να υπολογίσω την ποσότητα του φαγόπυρου που πρέπει να είναι διπλάσια από το όσπριο? Πάλι πρέπει να το βρεις μόνη σου, δηλαδή, τι κάνεις, θα βάλεις, το κάνω το ίδιο και εγώ με το στάρι. Βάζω τη μερίδα του σταριού που είναι για ένα άτομο, που είναι μισό φλιτζάνι, ας πούμε, ένα άτομο. Και βλέπω τι μπορώ να φτιάξω με μισό φλιτζάνι. Μπορείς να φτιάξεις 2 κρέπες, ας πούμε, με μισό φλιτζάνι ξερό φαγόπυρο, ξερό. Έτσι, θα μετρήσεις, θα βάλεις μισό φλιτζάνι φαγόπυρο μία μέρα ή ένα φλιτζάνι και θα δεις πόσες κρέπες μπορείς να κάνεις με ένα φλιτζάνι φαγόπυρο. Ένα φλιτζάνι φαγόπυρο είναι 2 μερίδες, έτσι, 2 μερίδες. Πόσες κρέπες μπορείς να φτιάξεις με 2 μερίδες, με 2 μερίδες φαγόπυρο ξερό, θα το μετρήσεις και θα πεις. Άρα εγώ για να μπορώ να έχω τη μερίδα μου πρέπει να φάω 3 κρέπες, ας πούμε, ή 4 κρέπες. Και θα φας 4 κρέπες. Ναι. Και ακούγεται πολύ και με λες για να βάλω 4 κρέπες. Και μετά θα κάνεις το ίδιο και με τη φακή. Δηλαδή θα βάλεις μισό του μισού ή για 2 άτομα μισό φακή, ας πούμε. Πόσα μπέργκερ μπορώ να φτιάξω με αυτό? 2 μπέργκερ, 4 μπέργκερ. Άρα με αυτό και πρέπει να το φτιάξετε έτσι ώστε να φάτε τη μερίδα σας. Εμείς το κάναμε αυτό στο Solar και βγήκε, ας πούμε, ότι η πίτα, κάναμε μια μεγάλη χοντρή πίτα από στάρι, αλεύρι, okay. Και αυτή η πίτα είχε μέσα 2 μπέργκερ, το οποίο όμως ήταν όπως αυτό που λέει αρετή, δηλαδή ήταν διπλάσιο η φακή από το ψωμί, ήταν διπλάσιο. Γιατί είχαμε εστιατόριο και δεν μας έπαιρνε να κάνουμε τέτοια. Okay. Θα μπορούσα, και το σκέφτηκα, να βάλω μέσα στο μπέργκερ αλεύρι από φύτρα σταριού, για να αυξήσω το στάρι μέσα. Αλλά δεν το έκανα, για λόγους ότι πάλι ήταν εστιατόριο και δεν θέλαμε τον υδατάνθρακα μέσα στο μείγμα, γιατί μετά χαλούσε εύκολα το μείγμα, για πρακτικούς εμπορικούς λόγους δεν το κάναμε. Και γιατί ήταν πιο νόστιμο έτσι, και δεν θέλαμε να το χαλάσουμε. Αλλά εσείς πρέπει να βρείτε έναν τρόπο να γίνει η φόρμουλα. Γιατί αλλιώς θα πεινάτε. Θα το δείτε μετά. Θα πεινάτε μετά. Και ένας τρόπος να γνωρίζεις επίσης είναι ότι θα το φας τη μερίδα σου και δεν θα πεινάς μετά. Γιατί θα έχει καλυφθεί το σώμα. Το σώμα θα έχει καλύψει τις ανάγκες της πρωτεΐνης. Γενικά, θα δείτε το ότι αν πάρετε αρκετή πρωτεΐνη δεν πεινάτε. Αν δεν πάρετε αρκετή πρωτεΐνη, ύστερα από λίγο όλοι πεινάμε.
άμα πάρουμε μόνο υδατάνθρακες. Δεν θέλουμε να πεινάμε, θέλουμε να περάσουν 4 τουλάχιστον ώρες και εμείς να μην πεινάμε. Ό,τι μεταβολισμό και να έχουμε. Άλλο. Συνεχίσω. Άλλα παραδείγματα φόρμουλας. Κορίνα, εγώ τώρα τελευταία τρώω όσπρια, αλλά όταν είναι ζεστή μου είναι λίγο βαριά. Προτιμώ να τρώω υδατάνθρακες με ξηρούς καρπούς Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ναι. και λαχανικά. Θέλουμε όταν θα βάλεις ξηρό καρπό με πλήρες δημητριακό, θα πρέπει να ακολουθήσεις τη φόρμουλα, έτσι. Δηλαδή θέλει Ναι. και λαχανικά. Είδες Και τα λαχανικά που είναι πολύ καλά για συνδυασμούς είναι η γλυκοπατάτα, το καρότο, ναι, και σου κάνει καλό και πάρα πολύ. Η πατάτα, τι άλλο είναι καλό, η μπάμια στο φασολάκι, αυτά είναι πολύ καλά να τα συνδυάσεις με τον ξηρό καρπό και το δημητριακό σου. Εντάξει, εσύ δεν τρως γλουτένι, τι κάνεις για δημητριακό τελικά, για πες μας έτσι να μας βοηθήσεις λίγο. Τι δημητριακό έχεις? Έμεινα με το ρύζι, το φαγόπυρο, Ναι. βασικά ναι, ρύζι και φαγόπυρο. Όταν λοιπόν έχουμε πρόβλημα με τη γλουτένη, προσπαθήστε να βρείτε φαγόπυρο και ρύζι από την Ελλάδα. Αν δεν μπορείτε, προσπαθήστε να τα φυτρώνετε. Γιατί άμα τα φυτρώσετε, παίρνουν υπηκότητα. Έτσι. Παίρνουν κυπριακή υπηκότητα μόλις φυτρώσουν. Γιατί έχουν το νερό και ζωντάνεψαν χρησιμοποιώντας τον αέρα και το νερό της Κύπρου ή της Ελλάδας, όπου είστε τέλος πάντων. Αν λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιήσετε κάτι που δεν είναι από τη χώρα που είμαστε, φυτρώστε το και έτσι παίρνει υπηκότητα. Και το ίδιο για Ιζάντα. Έλα Ιζάντα, τι θες να πεις? Αυτό ισχύει δηλαδή για όλα. Τέλεια. Γιατί δεν βρίσκω τίποτα τόπιο. Ναι, προχθές μίλαγα με μία που είναι στον Καναδά και μου λέει τι να κάνω. Της λέω παίρνε τις φακές από την Τουρκία, γιατί βρίσκει λέει φακές από την Τουρκία. Παίρνε τις φακές από την Τουρκία, αλλά μην τις τρως χωρίς να τις φυτρώσεις. Τουλάχιστον να πάρουν τον αέρα και το νερό του Καναδά. Ναι, μπορείτε. Είναι σαν να τα καλλιεργείτε. Υπέροχα. Ναι, καταλαβαίνετε τη λογική. Είναι σαν να πάρεις σπόρο από μια άλλη χώρα, που ναι, σίγουρα είναι άλλη ιδιοσυγκρασία, αλλά τον καλλιεργείς εδώ. Είναι ok. Σχεδόν ok. Είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Οπότε ναι, Κορίνα μου, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα εδώ στην Ολλανδία? Δεν γράφει τη χώρα προέλευσης. Ναι. Και τίποτε. Απλά γράφει είτε είναι προϊόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε εκτός. Και τη λύση που βρήκα, απλά αγοράζω βιολογικά. Τους πακές, ρύζι, Ναι. καρότα, εντάξει, λαχανικά αυτά που είναι κάτω από τη γη, είπες προτιμάμε να αγοράσουμε βιολογικά. Ναι. Αλλά το ρύζι και το κεφακές αγοράζω βιολογικά, επειδή δεν γράφει από ποια χώρα είναι. Μάλιστα. Κοίτα, τουλάχιστον να είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση τουλάχιστον είναι εδώ γύρω. Ξέρω εγώ τι να πω. Και εγώ άμα δω ότι δεν γράφει, τουλάχιστον λέω να είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί αν δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, το πιο πιθανό είναι να είναι από την Κίνα, που είναι πρώτον πολύ μακριά και δεύτερον, δεν ξέρω τι κάνουν σε αυτή τη χώρα. Η Αμερική. Και η Αμερική, ναι. Αμερική και Κίνα δεν είναι να εμπιστεύεστε τα πράγματά τους. Ναι. Έχει αμύγδαλα εδώ από την Αμερική, τα οποία είναι 8 ευρώ και τα αμύγδαλα τα κυπριακά είναι 12 ευρώ το κιλό. Να δώσεις 12 ευρώ να πάρεις αμύγδαλα κυπριακά. Δεν γίνεται να παίρνεις αμερικάνικα. Καταρχήν τα παστεριώνουν. Μέχρι να έρθουν νομίζετε ότι τα παστεριώνουν, είναι νεκρά. Και δεύτερον, γιατί να πάρεις από την Αμερική. Τι κάνουν αυτοί εκεί πέρα δεν ξέρουμε. Τουλάχιστον εμείς υπάρχει κάποιος έλεγχος. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση γενικά υπάρχει κάποιος έλεγχος με όλα αυτά τα χημικά που χρησιμοποιούν. Υπάρχει ένας υποτυπώδης έλεγχος. Καλύτερα λοιπόν, τουλάχιστον αν δεν μπορούμε τοπικά, που είναι το καλύτερο, ας παίρνουμε Ευρωπαϊκής Ένωσης ή κοντά εδώ γύρω, σε εμάς, γειτονικές χώρες. Κάτι ήθελα τώρα να πω γι' αυτό. Το χάσα. Εντάξει, το χάσα. Άλλος, κάποια φόρμουλα άλλη. Λοιπόν, άρα είπαμε... Κορίνα, Ναι, sorry, αλλά ήθελα να σε ρωτήσω για τους ξηρούς καρπούς. Τους μουλιάζουμε? Πάντα.
πάντα, ναι, αλλά μετά είναι εν υγρή ενώ τους τρώω, έτσι. Ναι. Ναι, ας πούμε εσύ για πες μας ένα γεύμα με ξηρό καρπό που κάνεις. Είναι καλό να το φτιάχνεις τυρί το αμύγδαλο, ας πούμε. Μαζί με το ρύζι. Ναι. Αλλιώς, Όχι αμύγδαλο, peanuts, φιστίκια. φιστίκια. Ναι, προτιμώ με το φαΐν τα φιστίκια. Ωραία είναι τα φιστίκια. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Τα φιστίκια, αν τα φρεσκοψήσεις εκείνη την ώρα, δηλαδή να το αφαιρέσεις το... Έτσι έκανα, λίγη ώρα, ναι. λίγο έτσι ένα φρέσκο, να τα φας αμέσως όμως, είναι ok. Το μόνο ένσταση που έχω σε αυτό είναι ότι τα φιστίκια έχουν πάνω από 20% λίπος, το οποίο γίνεται κορεσμένο όταν τα κάνεις roasted, αλλά είναι φρέσκο κορεσμένο, τουλάχιστον. Δεν είναι κορεσμένο και ταγγισμένο, γιατί οποιοδήποτε είδος λίπους το ψήσεις και μετά το αφήσεις πάνω από 2-3 ώρες, ταγγίζει. Το ταγγισμένο είναι βλαβερό. Είναι τοξικό, βασικά. Είναι acidic. Είναι όξινο. Έτσι. Λοιπόν, δεν θέλουμε λοιπόν οτιδήποτε λιπαρό είναι ψημένο πάνω από 1-2 ώρες. Θα πάρεις λοιπόν τα φιστίκια, θα τα τσιγαρίσεις λίγο φρέσκο τσιγαρισμένα και θα τα φας αμέσως, εκείνη την ώρα, ζεστά. Θα τα πάρεις στο ομά και θα τα βάλεις ζεστά. Τώρα, όμως, θέλω να βρεις και άλλους τρόπους και να μοιραστείς μαζί μας. Ένας άλλος τρόπος να χρησιμοποιήσεις ξηρούς καρπούς είναι να τους κάνεις τυρί. Και τα φιστίκια επίσης. Δηλαδή, να τα βάλεις στο νερό και μετά να τα ανακατέψεις με ελαιόλαδο. Εξαίρεση, το ξέρω, γιατί είπαμε 2 λιπαρά να μην τα αναμειγνύουμε μαζί. Δεν πειράζει. Εξαίρεση, θα μου βάλετε κάποια μπαχαρικά μέσα για να βοηθήσετε τη χώνεψη και θα μου βάλετε και λεμόνι για να βοηθήσετε τη χώνεψη και το ισορροπεί λίγο. Και θα φτιάξετε, λοιπόν, αν μου βάλετε λοιπόν λεμόνι, μπαχαρικά, ελαιόλαδο και ένα οποιοδήποτε ξηρό καρπό και το κάνετε πολτό, φτιάχνετε ένα είδος cream cheese, έτσι, μουλιασμένο, φτιάχνετε ένα είδος cream cheese, το οποίο είναι καλό. Είναι πολύ καλός τρόπος να πάρετε μια φόρμουλα είναι και αυτή, η οποία μπορείτε να τη φάτε μαζί με ρύζι, με φαγόπυρο, με στάρι, με μπουργούρι, με οτιδήποτε θέλετε να το φάτε και, έτσι και λαχανικά. Και είναι πολύ ωραίο. Αν ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε, βάλε ρύζι, Άλεξ μου, φτιάξε ρύζι ας πούμε, και βάλε λαχανικά τσιγαρισμένα σε φόρμουλα και αυτό το τυρί από πάνω. Σαν να είναι κρεμόδι λαχανικά. Και δεν θα το πάρεις είδηση, αλλά εσύ θα πάρεις την πρωτεΐνη. Δεν θα σου χαλάσει τη γεύση να πεις μπλάχα, ας πούμε, τι τρώω τώρα. Θα το βάλεις μέσα στα λαχανικά σου, τα λαχανικά θα πάρουν μια ωραία κρεμόδι γεύση και εσύ θα έχεις πάρει την πρωτεΐνη σου. Okay. Και πάλι η δόση είναι η ίδια. Δημητριακό, διπλάσιο από το ξηρό καρπό στην ξηρή μορφή. Ναι, αγάπη μου, ναι, Αϊζάντα μου. Για το πρωινό, στη λύση που βρήκα, τρώω μισό λιβάνι αμύγδαλα, βουλιασμένα, με τοπικά φρούτα ή berries. Είναι πλήρης για το πρωινό? Ναι, είναι. Είναι πλήρης. Την έχουμε αυτή τη φόρμουλα μέσα δεν μιλήσαμε για τις φόρμουλες του πρωινού ακόμα και ούτε θα μιλήσουμε σήμερα από ό,τι φαίνεται, αλλά δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς εγώ θέλω να πετάω ένα θέμα και μετά να το βρίσκετε μόνοι σας. Δεν είμαι εδώ για να σας λύσω όλες τις απορίες, είμαι για να σας διεγείρω και να πηγαίνετε τα βρίσκετε. Υπάρχει λοιπόν η φόρμουλα για το πρωινό, ξηρός καρπός με φρούτα. Είναι αυτό που θα κάνουμε στην Ινδία. Όποιος έρθει μαζί μας στην Ινδία, αυτό θα είναι το πρωινό μας. Φρούτα με ξηρούς καρπούς. Τροπικά φρούτα από την Ινδία και κάσιος, που είναι οι τοπικοί ξηροί καρποί ή φιστίκια. Που δεν είναι ξηρός καρπός, είναι όσπριο, αλλά επειδή έχει πολύ λίπος, είναι peanut. Peanut. Είναι μισό όσπριο, μισός ξηρός καρπός. Ναι, είναι λοιπόν μια φόρμουλα αυτό. Μπορείτε να την κάνετε αυτή. Πολύ ωραία λύση και ωραία, ευχαριστούμε που το ανέφερες, Αϊζάντα μου.
Άρα, έχουμε δύο φόρμουλες για το κύριο γεύμα μέχρι τώρα που τις είπαμε, όσπριο με δημητριακό, που μας είπε η αρετή φακόριζο ας πούμε, αλλά προσοχή, οι φακές να είναι το μισό του ρυζιού, και λαχανικά. Δεύτερο, είπαμε λαχανικά, ξηρός καρπός και δημητριακό, ο οποίος ξηρός καρπός μπορεί να γίνει σε μορφή cream cheese, τυριού, αν προσθέσετε λεμόνι, μπαχαρικά και λίγο νερό και το κάνετε έτσι και το αναμειγνύσετε με τα λαχανικά, ή μπορείτε εκείνη την ώρα να το τσιγαρίσετε. Είτε τα αμύγδαλα, είτε τα φιστίκια, είτε οποιοδήποτε άλλο ξηρό καρπό μπορείτε να το τσιγαρίσετε και να το βάλετε από πάνω. Άλλη φόρμουλα που θέλετε να πούμε, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα, κύριου γεύματος. Είπαμε και μια φόρμουλα πρωινού, μια και την αναφέραμε, φρούτα, και ξηρή καρπή μουλιασμένη στο νερό από την προηγούμενη μέρα. Λοιπόν, αυτό κανονικά θέλω να το κάνω κάθε φορά καθαρό. Στην Αγιουρβέδα δεν επιτρέπεται να αναμειγνύουμε φρούτα με τίποτα, ούτε με ξηρούς καρπούς. Δεν επιτρέπεται, γιατί τα φρούτα χρειάζονται πάρα πολύ λίγο χρόνο να χωνευτούν και οτιδήποτε επιπλέον που δεν είναι φρούτο μαζί τους, τα καθυστερεί τη χώνεψη και αυτό σημαίνει ότι η απορρόφηση μειώνεται. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που πρέπει να έχουμε υπόψη μας, αλλά τι γίνεται τώρα. Ο λόγος που δεν το αναφέρω στο πρώτο επίπεδο της ενεργοποιημένης διατροφής, μόνο σε ένα άλλο πιο advanced επίπεδο, είναι δύο οι λόγοι. Πρώτον, ο τρόπος που δουλεύει. Δεν μπορώ τώρα εγώ να πω σε ανθρώπους που έχουν μάθει να τρώνε τόστ και μαρμελάδα για πρωινό ή μούσλι με ζάχαρες και γάλατα, να τους πω, ξέρεις, τρώει μόνο φρούτα το πρωί. Θα σου πει, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν ακολουθώ την ενεργοποιημένη διατροφή. Αυτό είναι το πρώτο. Ότι ο κόσμος δεν χορταίνει μόνο με φρούτα για πρωινό ή για μεσημεριανό ή για βραδινό. Δεν θέλει να φάει μόνο φρούτα. Θέλει να φάει κάτι άλλο πιο ικανοποιητικό. Και έτσι το αποφεύγω να το αναφέρω, αν και το γνωρίζω ότι συμβαίνει αυτό, έτσι. Ότι δεν μπορούμε να τρώμε φρούτα από μόνα τους. Απ' την άλλη, όταν τους μουλιάζουμε τους ξηρούς καρπούς, γιατί πάντα μουλιασμένους τους τρώμε και είναι σε μία ποσότητα λογική, δηλαδή μία χούφτα που είναι μία δική μας χούφτα, ό,τι χέρι έχουμε αυτό, τότε και επειδή έχει συνηθίσει ο οργανισμός να τρώει πια βαριά πράγματα, μπορούμε νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο μπορεί να το ανεχτεί το σύστημα πια καλύτερα. Και έτσι παίρνουμε και την πρωτεΐνη μας στο πρωινό. Αλλά αν θέλετε να είστε τέλειοι, φρούτα μόνο για πρωινό είναι αρκετό. Και τελειώνουμε. Και ναι, δεν παίρνουμε πρωτεΐνη, παίρνουμε μόνο τα φρούτα μας. Αλλιώς πότε θα φάμε τα φρούτα? Δεν τρώμε, μετά πότε θα φάμε φρούτα? Άντε να φάμε, δεν έχει μετά. Άντε να φάμε στο υγρό γεύμα ένα σμούδι, ας πούμε. Αλλά και πάλι, αν δείτε τις φόρμουλες στην ενεργοποιημένη διατροφή, και στο σμούδι λέω να βάλουμε ξηρό καρπό. Για να είναι πλήρες, να το ευχαριστηθούμε, να ικανοποιηθούμε. Έτσι. Κάνουμε λοιπόν μια εξαίρεση σε αυτή την περίπτωση στην ενεργοποιημένη διατροφή και βάζουμε ξηρό καρπό με φρούτο. Είναι μια εξαίρεση λοιπόν που στην Αγιουρβέδα δεν τη χρησιμοποιούμε συνήθως. Θες να πεις κάτι, αρετή μου? Άλλο? Πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, η Δώρα, λοιπόν, την ώρα της συζήτησής μας έφτιαξε ενεργοποιημένο γεύμα και το τρώει. Πολύ ωραία. Είναι ωραίο, Δώρα μου? Ωραία. Ωραία, χαίρομαι. Πολύ ωραία. Άλλο συνδυασμό πετυχημένου ψημένου πλήρες γεύματος. Άλλος? Έλα. Κανένα άλλο συνδυασμό που έτσι μια ιδέα να μας πείτε? Είπαμε όσπριο δημητριακό, είπαμε ξηρό καρπό. Τι άλλο? Θα πω ένα λίγο άσχετο παράδειγμα. Επειδή βαριέμαι να φτιάχνω διάφορα, ας πούμε, φακές, μακαρόνια και πιτούες. Αυτό που κάνω εγώ είναι κίτσαρι. Είναι φακές με ρύζι και η λύση που βρήκα για να έχω επιλογή είναι αλλάζω είτε τα λαχανικά ή αλλάζω τις φόρμουλες. Μια φορά κάνω με
κανονική φόρμουλα, βασική φόρμουλα και άλλη φορά με ζάταρ. Και έτσι νιώθω ότι Κίτσαρι, τρώω, δηλαδή, αλλά αλλάζεις τη φόρμουλα. ναι, ναι. Και νιώθω ότι τρώω διαφορετικό φαγητό. Ευχαριστούμε, πολύ ωραίο. Το κίτσαρι είναι αυτό η φόρμουλα, δηλαδή δημητριακό με όσπριο και λαχανικά. Αυτό είναι το κίτσαρι που τα ψήνεις όλα μαζί. Για να ψήσεις όμως, επαναλαμβάνω, τα λαχανικά μαζί με τα υπόλοιπα πρέπει να είναι λαχανικά που θέλουν πολύ ώρα να ψηθούν. Δεν θα μου βάλετε κολοκυθάκι να λιώσει, θα μου βάλετε καρότο, θα μου βάλετε πατάτα, θα μου βάλετε γλυκοπατάτα και θα τα βάλετε και σε μεγάλα κομμάτια για να ψηθούν αργά. Πολύ ωραία. Και αλλάζεις τη φόρμουλα και νιώθεις ότι τρως κάτι άλλο. Πολύ ωραία. Ναι, και εγώ το κάνω αυτό πολλές φορές. Ή αλλάζεις τα λαχανικά. Εντάξει, εσύ δεν έχεις μια πολύ ποικιλία εκεί πέρα. Ό,τι έχεις εκεί τώρα συνέχεια. Αλλά εμείς που έχουμε ποικιλία μπορούμε να αλλάξουμε τα λαχανικά. Ναι. Και ναι, βασικά προσωπικά αυτό τρώω κάθε μέρα. Γι' αυτό και με βλέπετε. Θέλω να μοιράζομαι τα φαγητά μαζί σας, αλλά καμιά φορά νιώθω πολύ βαρετή, γιατί είναι τα ίδια. Απλά είναι διαφορετικά τα λαχανικά. Είναι κίτσαρι. Βασικά τρώω κάθε μέρα κίτσαρι. Όσπριο με δημητριακό και βάζω άλλα λαχανικά και άλλη φόρμουλα. Κορίνα, Ναι. αν βάλω δηλαδή στο κίτσαρι λουβί, δεν θα είναι κίτσαρι? Το λουβί είναι το μαυρομάτικο, το Ναι, ολόκληρο ή το φρέσκο. ναι, Γιατί, πώς το είδες έτσι, γιατί να μην είναι, αφού το λουβί είναι. είναι όσπριο. Ναι, ενώ δεν είναι μόνο οι φακές που ονομάζονται κίτσαρι. Είναι η φόρμουλα η τέτοια. Η φόρμουλα του κίτσαρι είναι όσπριο δημητριακό και λαχανικά. Δεν είναι συγκεκριμένο όσπριο, συγκεκριμένο. Κάθε χώρα τώρα έχει το δικό της κίτσαρι. Εμείς έχουμε το φακόριζο. Στην Ινδία έχουν το ντάλ, ρύζι με ντάλ, που είναι η φάβα. Άλλοι έχουμε το φασουλόριζο πάνω στη Βόρεια Ελλάδα, έχουν φασουλόριζο, που είναι το κίτσαρι τους. Κάθε κουλτούρα έχουν τα δικά τους. Στην Αίγυπτο έχουν με τα κουκιά. Κουκιά με ρύζι. Πολλοί το φτιάχνουν στην Αίγυπτο. Κάθε χώρα έχει το δικό της κίτσαρι. Εμείς να πάρουμε από όλους. Δεν έχουμε πρόβλημα. Ναι. Άντε, να πούμε άλλη μία φόρμουλα και να το κλείσουμε. 2 λεπτά, να πούμε άλλη μία φόρμουλα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν σπόρι. Επίσης μπορείτε αντί για ξηρό καρπό να βάλετε σπόρο. Έτσι. Δηλαδή, κολοκυθόσπορο, μπορείτε να φάτε ρύζι με κολοκυθόσπορους ή στάρι με κολοκυθόσπορους και να το βάλετε. Είναι και αυτό μια καλή φόρμουλα. Μισό λεπτό όμως να δω τι λέει. Σπόρι, λαχανικά, πλήρες δημητριακό. Ναι. Με τους σπόρους και τους ξηρούς καρπούς επίγον χρειάζεται λαχανικά. Ειδικά καρότο, γλυκοπατάτα και πατάτα. Ένα από τα 3 ή και τα 3. Επίγον. Με τους σπόρους και τους ξηρούς καρπούς, γιατί θέλουμε να προσθέσουμε. Και επίσης θέλουμε και μαϊντανό. Ο μαϊντανός έχει ένα αμινοξύ, δεν το θυμάμαι τώρα, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ άμα φάμε σπόρους και Μισό λεπτό, να σας βρω. Άμα λοιπόν τρώμε σπόρους και ξηρούς καρπούς για πρωτεΐνη, βάλτε πολύ μαϊντανό. Και όταν λέω βάλτε πολύ μαϊντανό, μην τον λιπάστε. Αφού αν θα πιάσετε ένα ματσάκι μαϊντανό και τον βάλετε, είναι για 2 άτομα. Ένα ματσάκι από αυτά τα μεγάλα μαϊντανό, χοντρό ματσάκι μαϊντανό, είναι για 2 άτομα. Δεν περιμένω κανένα. Είμαστε για 2 άτομα λοιπόν, ένα ματσάκι μαϊντανό και μην το λυπηθείτε. Βάλτε το μετά που θα κλείσετε το μάτι και θα μικράνει. Θα φαίνεται στην αρχή τεράστιος και θα πεις πω τι έκανα, κατέστρεψα το γεύμα και μετά θα συρρικνωθεί. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Βάλτε μαϊντανό κάμποσο στο φαγητό σας, ειδικά, Άλεξ μου, όταν τρώμε σπόρους ή ξηρούς καρπούς για πρωτεΐνη και όχι όσπριο. Το σημείωσες. Ευχαριστούμε. Το κουνουπίδι πώς το τρώμε? Το κουνουπίδι δεν θα έλεγα να το βράσετε μαζί στο κίτσαρο γιατί θα φουσκώνετε. Το τσιγαρίζουμε χώρια. Γενικά κουνουπίδι, κολοκυθάκι και οτιδήποτε φουσκώνει, γιατί το κολοκυθάκι μπορεί να μην σας φουσκώνει. Αλλά το κολοκυθάκι το τσιγαρίζουμε χώρια γιατί είναι πολύ ευαίσθητο, δηλαδή αμέσως σκοτώνεται. Το να είναι λιωμένο το κολοκυθάκι και μαραμένο και να μην είναι καταπράσινο και ζωντανό, σημαίνει το σκότωσες.
Έτσι, άρα καλύτερα να το τσιγαρίσετε με φόρμουλα χώρια. Το ίδιο και το κουνουπίδι. Εγώ προσωπικά το κουνουπίδι το βάζω στο φούρνο για 10 λεπτά πολύ ψηλή θερμοκρασία με rosemary. Έτσι το τρώω. Το κόβω δηλαδή έτσι, τα λουλουδάκια του τα κόβω, το απλώνω, βάζω λίγο αλάτι, λίγο rosemary, δεν βάζω λάδι, το βάζω στο φούρνο, στο grill για 10 λεπτά, ούτε 10, γιατί είναι πολύ δυνατός ο δικός μου φούρνος, εσείς μπορεί να θέλετε 10 λεπτά, το βγάζω, του προσθέτω ελαιόλαδο και είναι υπέροχο. Ναι, έτσι το τρώω, αλλά μπορείτε και να το τσιγαρίσετε. Είναι πλήρες γεύμα όμως μόνο του, με Όχι, το ελαιόλαδο. όχι, μην είναι Αν θέλετε λαχανικό. κάτι άλλο. Okay. Όχι, συγγνώμη. Το εννοώ ως συμπλήρωμα λαχανικού στο φακόριζό μας ή στο σπόρο με το δημητριακό ή στο ξηρό καρπό με το δημητριακό. Okay. Δεν μπορείς να φας και το κουνουπίδι και να πεις έφαγα φαΐ. Δεν τρως φαΐ έτσι, όχι. Ή κουνουπίδι με ρύζι δεν είναι πλήρες γεύμα, όχι. Ούτε το μπρόκολο επίσης, γιατί ακούω κάποιους που λένε το μπρόκολο έχει πρωτεΐνη. Δεν έχει πρωτεΐνη το μπρόκολο, έχει κάποια αμινοξέα. Δεν μπορείς να φας μπρόκολο και να πεις έφαγα την πρωτεΐνη μου σήμερα. Πρέπει να το φας με πλήρες ρύζι, το μπρόκολο, και σπόρους. Δηλαδή, αν θες να φας μπρόκολο ως κομμάτι της πρωτεΐνης σου, πρέπει να βάλεις ηλιόσπορους ή κολοκυθόσπορους μαζί με το μπρόκολο και είτε σε σκόνη, είτε να το κάνετε σκόνη και να το βάλετε από πάνω, είτε να το κάνετε τυρί, τον ηλιόσπορο. Έχουμε στο σεμινάριο τυρί από ηλιόσπορους, άμα το δείτε. Πάλι με τον ίδιο τρόπο, ρύζι, λεμόνι, διατροφική μαγιά και ελαιόλαδο και μια χαρά. Λοιπόν, και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να φάμε το μπρόκολο ή το κουνουπίδι και να πούμε ότι συνέβαλε στην πρωτεΐνη μας. Συμβάλλει στην πρωτεΐνη, αλλά δεν έχει πρωτεΐνη μόνο του. Και ακόμα να πω ένα, λοιπόν, όσπριο και σπόρος και λαχανικά. Εντάξει, αν θέλετε να αποφύγετε μία μέρα να φάτε δημητριακό, εντάξει, μπορείτε να φάτε όσπριο και σπόρο μαζί και να φάτε λαχανικά. Δηλαδή, να πάρετε, ξέρω εγώ, mung beans ή φακές ή φασόλια και να τα αναμίξετε με σισάμι, με ταχίνι. Μπορείτε να φτιάξετε μπέργκερ, ας πούμε. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος. Να φτιάξετε μπέργκερ και να βάλετε ταχίνι από πάνω και να το φάτε με λαχανικά. Και να μην φάτε ρύζι ή οτιδήποτε άλλο δημητριακό. Αν θέλετε να αποφύγετε έτσι 1-2 μέρες, μπορείτε να κάνετε αυτό. Ταχίνι ή να φτιάξετε πολτό από κολοκυθόσπορο ή πολτό από ηλιόσπορο και να το αναμίξετε με μπέργκερ από κάποιο όσπριο. Και να φάτε δημητριακά λαχανικά δίπλα. Έτσι, στο wok, λαχανικά στο wok. Επίσης, μπορείτε να βάλετε μέσα στο wok με τα λαχανικά τον κολοκυθόσπορο ή τον ηλιόσπορο ή να τα κάνετε πολτό και να τα αναμίξετε να γίνετε κρεμώδεις λαχανικά. Έτσι, παίρνετε την πρωτεΐνη σας χωρίς να πρέπει να φάτε ψωμί, ρύζι, πουργούρι, δημητριακό γενικά. Έτσι. Αυτό είναι μια άλλη ιδέα, πολύ καλή, που μπορείτε να την εντάξετε στα γεύματά σας. Είπαμε λοιπόν ιδέες για, άρχισα με τις φόρμουλες και καταλήξαμε να λέμε ιδέες για πλήρες ψημένα γεύματα μία φορά τη μέρα. Αν φάτε ένα τέτοιο γεύμα μία φορά τη μέρα, δεν θα θέτε τρίτο γεύμα. Εγώ ζω και τρώω πάρα πολύ, δηλαδή για να ικανοποιηθώ, επειδή είμαι πίτα, το πεπτικό μου σύστημα τα χωνεύει αμέσως. Θυμάσαι, Τίνα. Ήμασταν με την Τίνα προχτές τέτοιο. Φάγαμε όλη την ίδια ποσότητα. Η μία βαριστομάχιασε, η άλλη, που είναι εδώ Κιλιάνα νομίζω. Η μία βαριστομάχιασε, η άλλη ήταν πολύ φουσκωμένη και δεν κατάφερα να το φάει όλο. Και εγώ έφαγα την ίδια ποσότητα και έλεγα πρέπει να βρω και κάτι άλλο να φάω, γιατί δεν. Έτσι. Δηλαδή, έχω απέτηση για μεγάλες ποσότητες φαγητού, αλλά έχω καταφέρει να τρώω το πρωί τα φρούτα μου
και το μεσημέρι το πλήρες γεύμα μου, αλλά έτσι όπως σας τα λέω, και δεν πεινάω το βράδυ. Αν όμως δεν το κάνω έτσι, δεν φάω σωστά, θα πεινάω μετά το βράδυ και θα θέλω να φάω. Οπότε, δείτε το λίγο, γιατί το ότι πεινάμε συνέχεια σημαίνει δεν είναι πλήρες το γεύμα μας. Και τότε πρέπει να φάτε. Πρέπει να φάμε. Αυτά. Αν δεν έχετε κάτι να ρωτήσετε, θα το κλείσουμε εδώ και θα συνεχίσουμε με φόρμουλες για τα υπόλοιπα γεύματα κάποια άλλη στιγμή. Τώρα το επόμενο μας τον Ιούλιο είναι στα αγγλικά, 1 Ιουλίου, 2 Ιουλίου πάμε για το εξαήμερο ενεργοποιημένης διατροφής και ολιστικής πνευματικής εκπαίδευσης, που ίσως μοιραστώ κάποια βιντεάκια μαζί σας, μαζί με αυτούς που δεν θα είναι εκεί μαζί μας. Και σίγουρα μπορείτε να το κάνετε και online, σας το θυμίζω, αλλά όχι της διατροφής. Δηλαδή, τώρα το λέω εδώ πέρα, δεν θα κάνω πια της διατροφής online, γιατί ήταν πολύ κουραστικό πέρσι. Θα κάνω την ολιστική online. Έτσι, δηλαδή μπορείτε 3 φορές τη μέρα να συνδέσετε μαζί μας για να κάνετε την ολιστική πνευματική εκπαίδευση και θα μοιραστώ όμως κάποια βιντεάκια μαζί σας με όλη την ομάδα της ενεργοποιημένης διατροφής. Θα τα μοιραστώ κάπου, θα βρω τώρα πού, στο σεμινάριο μάλλον. Θα φτιάξουμε και καινούργια πράγματα με τη Βάλια, έχουμε πει. Δηλαδή θα έχουμε και κάποιες καινούργιες συνταγές. Σίγουρα θα μάθουμε να φτιάχνουμε κίτσαρι σωστά και όλα αυτά που είπαμε τώρα. Μπέργκερ, σίγουρα θα τα ξανακάνουμε αυτά όπως τα κάναμε και πέρσι. Αλλά θα βάλουμε και κάποιες καινούργιες ιδέες που έχουμε με τη Βάλια. Για να μπορείτε να έχετε διάφορες ιδέες να φτιάχνετε. Θα τα μοιραστώ όμως μαζί σας, μην ανησυχείτε, δηλαδή δεν χρειάζεται να είστε εκεί, μην αγωνιάτε. Θα τα μοιραστούμε. Ό,τι είναι καινούριο θα το βάλω στο σεμινάριο. Αυτό που χρειάζεται είναι να ανοίγετε το σεμινάριο συχνά, μην το ξεχνάτε, να το ανοίγετε, να παίρνετε εμπνεύσεις, να παίρνετε ιδέες. Και αυτός είναι και ο λόγος που αποφάσισα να κάνω αυτά τα κάθε μήνα, για να σας προτρέπω να πηγαίνετε να ανοίγετε το σεμινάριο και να παίρνετε ιδέες. Στεναχωριέμαι όταν με ρωτάνε πράγματα που είναι ήδη στο σεμινάριο. Αυτά που με ρωτήσατε όμως σήμερα ήταν πολύ καλές ερωτήσεις, πρέπει να πω. Ναι, έλα, Αϊζάντα. Τι ποσότητα πρέπει να είναι για τους σπόρους? Δηλαδή, αν βάλω ηλιόσπορο και pumpkin seeds. Γιατί δεν το θυμάμαι. Το γράφω, 2 λεπτά να δω, μισό λεπτό. Σπόροι λαχανικά πλήρες δημητριακού, 1-2-2. Δηλαδή ο σπόρος το μισό του λαχανικού και του πλήρες δημητριακού. Και μετά ο άλλο όσπριος σπόρος που είπα είναι 3-2. Δηλαδή το όσπριο 3-1, συγγνώμη. 3-1, δηλαδή το όσπριο 3, ο σπόρος 1. Και τα λαχανικά 2. Σε ποσότητα, έτσι. Ναι, δηλαδή, ναι, το μισό της ποσότητας του οσπρίου. Σε ξηρή μορφή πάντα. Όταν πάντα μιλάμε για ξηρή μορφή. Αυτά. Έτσι. Λοιπόν, ανοίγετε το σεμινάριο, βλέπετε το σεμινάριο, εμπνέεστε, κάντε ιδέες, μοιράζεστε πράγματα μαζί μας για να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε την ενεργοποιημένη διατροφή και να είμαστε καλά. Έτσι, Άννα μου, σε πετύμησα. Άντε, ελπίζω να σε δω την Κυριακή. Φτάνει πια. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε. Άντε, γεια στο καλό. Πολλά φιλάκια. Σας Φιλάκια, γεια. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε ιδέες και ερωτήσεις. Ευχαριστώ.